Προφανώς θα αναρωτιέστε τι κάνω. Λοιπόν, ζεσταίνω τη φωνή μου. Θα μου πείτε τώρα πώς, κάνοντας μπουρμπουλήθρες. Ναι, λοιπόν, κάνοντας μπουρμπουλήθρες. Κάνοντας μπουρμπουλήθρες με αυτόν εδώ το σωλήνα σιλικόνης που ονομάζεται Luxvox. Έχω να σας πω πολλά λοιπόν για το Luxvox. Γι' αυτό και αποφάσισα να οργανώσω το πρώτο εισαγωγικό βιωματικό σεμινάριο, το οποίο θα λάβει χώρα την Κυριακή 2 Ιουνίου στη Λέσχη Πολιτισμού Χαϊδαρίου, στην οδό Κολοκοτρώνη 36. Μείνετε συντονισμένοι, γιατί τις επόμενες μέρες θα βρείτε στα social όλες τις πληροφορίες για να συμμετάσχετε σε αυτό το πολύ σπουδαίο σεμινάριο.